Για ένα ηλεκτρονικό βιβλίο για τα ζώα. Ξεκινάμε με το εξώφυλλο. Περιεχόμενα: σκύλος, γάτες, τίγρης, αρκούδα, λεοπάρδα, λιοντάρι, λαγουδάκια, λαβάκια, βάτραχος και σκύβρος. Πρώτο περιεχόμενο: ο σκύλος. Κάντε ένα pause και διαβάστε, γιατί εγώ θα περνάω λίγο γρήγορα. Δεύτερο περιεχόμενο: η γάτα. Τρίτο περιεχόμενο: η τίγρης. Τέταρτο: η αρκούδα. Πέμπτο: λεοπάρδαλη. Έκτο: τα λιοντάρια. Τα λαγουδάκια. Τα ελαφάκια, πόσο cute η εικόνα. Ο βάτραχος και ο σκύβρος. Εύχομαι να σας αρέσει να μάθετε πληροφορίες για τα ζώα. Μου πήρε ένα χρόνο να το φτιάξω όλο αυτό, γιατί αυτά τα κείμενα είναι δικά μου κείμενα. Κάποια τα έχω βρει από το Google, αλλά είναι με δικές μου έξτρα λέξεις και πληροφορίες. Όλο αυτό μου πήρε σαν σήμερα πέρσι, από τις 20 Δεκάτου, βασικά σαν αύριο, μέχρι το καλοκαίρι. Το τελείωσα τον Αύγουστο, δεν μου πήρε ακριβώς ένα χρόνο. Αλλά είναι τόσο δύσκολο να κάθεσαι να φτιάχνεις όλα αυτά τα φόντα, όλες τις σελίδες, και έχει πέσει πολλή δουλειά. Επίσης κάποια στιγμή θα το εκτυπώσω με έγχρωμα σελίδες και θα το σκληρύνω και θα το φτιάξω και ένα πίσω κομμάτι, ώστε να είναι ένα κανονικό βιβλίο και να το έχω για εμένα. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο και κάντε μου και ένα subscribe και ένα like. Γεια σας!